Mr. Block, Mrs. E και Nick Taylor εδώ στο MAD TV, σήμερα, Πέμπτη φυσικά, 28 Μαρτίου. Χαιρετάμε σιγά σιγά το Μάρτιο, γιατί ακολουθεί ο Απρίλιος. Έτσι. Έχουμε εβδομάδα ποδοσφαίρου, εβδομάδα μόδας, εβδομάδα gossip, πάρα πολλά εδώ πράγματα, τα οποία θα μοιραστούμε εμείς μαζί σας, από την ΟΠΑΠ και το Πάμε Στοίχημα. Όλα τα καλά σε αυτή την εκπομπή, γι' αυτό μείνετε μαζί μας. Επιστρέψαμε εδώ λοιπόν στο Mr. Block, Mrs. E και Nick Taylor και έχω να σας πω μια ειδησάρα, το οποίο αυτό συμβαίνει και στις καλύτερες οικογένειες, παιδιά. Θύμα υποκλοπών η Μπαρτσελώνα. Κοργοί είχαν τοποθετηθεί στα γραφεία του Προέδρου της Μπαρτσελώνα και στο Καμνού τα τελευταία 3 χρόνια, με σκοπό να καταγράφονται συζητήσεις και οι κινήσεις των διοικών του συλλόγου. Αυτό αναφέρει η εφημερίδα El Confidencial Digital μέσω του ρεπορτάζ της, η οποία επικαλείται πηγές από την αστυνομία και από το σύλλογο. Σύμφωνα πάντα με το δημοσίευμα, οι αρχές ερευνούν σχετικά έγγραφα, ναι, τα οποία ανακάλυψαν από το 2010. Τώρα ποιοι είχαν βάλει κοριού. Εγώ λέω αυτή με τα άσπρα. Ψιλομυρίζομαι μαδριλένου. Μαδριλένικη φάση. Πρέπει να εξηγήθηκε ο Μουρίνιο. Σίγουρα. Τέλος πάντων, πάω να κάνω και το καθιερωμένο tour εδώ από τον ΟΠΑΠ και το Πάμε Στοίχημα. Μπαίνω στο www.opap.gr και έχω να σας πω πάρα πολλά πράγματα. Όπως ότι αυτή την Πέμπτη, σήμερα δηλαδή, 29 Τρίτου, 9 το βράδυ, έχουμε Ούλκερ Ολυμπιακός. Είναι ειδικό στοίχημα αγώνων μπάσκετ. Μπορούμε να παίξουμε και top scorer. Έχουμε και live στοίχημα όλο το Σαββατοκύριακο. Έχουμε αγγλικό κύπελο Sunderland Manchester United το Σάββατο, 30 του μηνός. Έχω Άρη Πανθρακικό επίσης. Ωραίο ντέρμπι αυτό. Είναι ντέρμπι γιατί είναι ποιος θα μείνει στην κατηγορία. Έχουμε πολύ θεματάκι. Έχουμε θεματάκι αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχουμε Λεβαδιακό ΑΕΚ, επίσης ματσάρα και ΑΕΚ χρειάζεται τους πόντους. Και θα κλείσω με ένα Ατλέτικο Μαδρίτης και Βαλένθια, ένα ισπανικό ντέρμπι, το λες και ντέρμπι, για να γουστάρουμε και να περνάμε καλά. Μόνο από τον ΟΠΑΠ και το Πάμε Στοίχημα, αυτά παίζονται και live και πού πάμε για να τα παίξουμε. Πάμε φυσικά στην πρακτοριάρα μας. Λοιπόν, και μιας και εσύ πριν είπες για κλεψιές και για ίντρικες και ιστορίες, θα σας πω εγώ για ένα συνομιλικό μου καλλιτέχνη. Δεν θέλω σχόλια εδώ. Το Mick Jagger. Για το παίζει μικρή και τελικά. Για τον Justin Bieber. Θα σας πω. Λοιπόν, ο οποίος, παιδιά, τι έκανε πάλι αυτό το παιδί. Μπλέχτηκε πάλι σε καυγάδες. Λοιπόν. Ο Bieber. Ο Bieber. Θα σου πω πώς, ας πούμε, ένας συνομιλικός του παίρνει το πατίνι του και πάει, ξέρω εγώ, βόλτα στη γειτονιά. Είπε ο Justin να πάρει το αμαξάκι του, την καινούργια του τη Ferrari. Παρακαλώ, βεβαίως, βεβαίως. Ferrari οδηγεί ο Justin. Ferrari οδηγεί, ναι, όντως. Η Ferrari οδηγεί τον Justin. Ένα από τα δύο, τέλος πάντων. Ναι, μπορείς να τον πισκέτσεις. Σωστός, δώσε 5 Βαγγέλη. Θα τα μου πίσω μετά, όμως, δεν θα τα δώσω μετά. Λοιπόν, και τι έγινε. Επειδή έκανε πολύ θόρυβο αυτό το αμάξι, ο γείτονός του, παιδιά, παραπονέθηκε. Σου λέει, βγαίνει έξω στο μπαλκόνι και σου λέει, ρε Justin, έλεος πια με αυτή τη Ferrari, κλείστε. Ναι, γιατί ο γείτονας του Justin οδηγεί Λάντα. Έτσι, ναι. Λογικά και ενοχλείται. Είχε έρθει το μεροκάματο στην υποδομή και γύρισε να ρημαδοπέσει λίγο το μεσημέρι. Επειδή δούλευα όλη μέρα, θέλω να κοιμηθώ 2 ώρες το μεσημέρι. Μην πάει μπρος στη Ferrari. Εκεί στην Καλιφόρνια και λέει ότι πιαστήκανε στα χέρια. Ο Justin, βέβαια, δεν υποστηρίζει αυτό. Λέει, παιδιά, εγώ έκανα μία απλή βόλτα με τα μαξάκι μου και δεν έχω μπλεχτεί σε καυγάδες. Τον καημένο τον Justin. Έχουμε θέμα το οποίο θυμάμαι το συζητάγαμε και πριν. Ήταν με τι, με τον Ομπάμα, μου είπες, με τον μπάσκετ κάτι. Έτσι. Για να δεις πόσο cool είναι κάποιοι προέδροι καμία σχέση με τους δικούς μας. Ο Ομπάμα, λοιπόν, έχουμε τώρα αυτή την εβδομάδα αρχίζει ο τελικός του NCAA. Τι είναι το NCAA, είναι ο τελικός του κολεγιακού μπάσκετ. Και ο Ομπάμα είναι γνωστός μπασκετόφιλος. Εντάξει, έχει πει ότι είναι δηλωμένος σε Chicago Bulls. Κλατσώματος, Αχλούματα. Λοιπόν, είναι δηλωμένος φαν στο Chicago Bulls ο Ομπάμα, καθότι ήταν και κυβερνήτης του Chicago. Λοιπόν, ο οποίος τώρα τον έχουν καλέσει σε ένα τηλεοπτικό show για να δώσει, έχουμε το βίντεο, για να δώσει τις προβλέψεις του για το ποιες ομάδες θα πάνε στον τελικό. Έχουν λοιπόν καλέσει τον Ομπάμα, βλέπουμε εδώ πέρα κάποιες στιγμές. Ο Ομπάμα, ο οποίος είπε ότι προβλέπει ότι θα πάνε στον τελικό το Λούσβιλ, η Ινδιάνα, το Οχάιο και η Φλόριντα. Θα είναι 4 ομάδες θα πάνε στο Final Four του NCAA. Και είπε, λέει, μάλιστα ο Ομπάμα προβλέπει ότι θα το κερδίσουν η Ινδιάνα. Και θα πει μέσα ο πρόεδρος. Για να δούμε. Coach K knows what he's doing when it comes to tournament.
Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ σε αυτή την εκφοβή κόλαφο. Πάντα μ' άρεσε να το λέω. Αμάν, αμάν, καινούργια λέξη. Έτσι, λοιπόν. Και επειδή όπως σας έχω πει πάντα σε αυτή την εκπομπή, παιδιά, αγόρια μου, για σας δουλεύω. Έτσι. Τι σου έχω, Βαγγέλη μου. Φτιάξε με τώρα λίγο. Έρχεται το καλοκαίρι. Δυστυχώς. Και οι celebrities, γιατί δυστυχώς. Γιατί πρέπει να χάσουμε κιλά. Εντάξει, μωρέ, θα τα χάσει τώρα. Δύο μήνες έχει. Λοιπόν, να σταματήσει τη μάσα. Βάλανε μαγιό, παιδιά. Αυτά μου αρέσουν. Θέλω να σου πω, κοίτα εδώ κορμάρες. Θέλω να σου δείξω την Dutch & Cross εδώ, να δεις τι κορμάρα έχει αυτή η μοντελάρα. Γυναίκα, έτσι, μοντελάρα, κοίτα κοιλιακούς. Πάμε παρακάτω στην Cameron Diaz, η οποία σαν να έχει γίνει λίγο πιο τσουποτή, να ναι, το πω. Ναι, τα χρονάκια της, δεν είναι πιτσιρίκα. Πόσο είναι, 45? Θα είναι πάνω, θα είναι τόσο. Εντάξει, εδώ βλέπουμε την Drew Barrymore με το μαγιό της γιαγιάς. Αυτό είναι της γιαγιάς όμως το μαγιό. Η Drew Barrymore δεν μου αρέσει. Δεν σ' αρέσει η Drew Barrymore, και για μένα έτσι μου πει. Έχει παχύνει πολύ ρε παιδιά, λένε μέσα στη μόδα, είναι στο πουά. Αυτό είναι το μαγιό της γιαγιάς. Αυτό είναι στη μόδα του 60. Όχι, είναι στη μόδα. Πήγαινε ο Σταυρίδης που τις πήγαινε τις κόρες του και ο Αυλονίτης. Ναι, αλλά είναι το πουά όμως, καταλαβαίνεις. Γι' αυτό σου λέει αφού θα το βάλω για να κρύψει τη γυαλιά, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, πάμε παρακάτω σε δύο αγγελάκια της Victoria's Secret. Έτσι, θέλω να σου πω ότι είναι... η Αμπρόζιο είναι τούμπανο που λέτε κι εσείς. Τούμπανο, είναι μόνο Αλισάνδρα Αμπρόζιο. Και έχει κάνει και δύο παιδιά. Όλα τα όργανα. Και να σας δείξω και τελευταία την Ριάννα, η οποία είναι λίγο αποκαλυπτικά, θα έλεγα. Μπράβο, Ριάννα. Με κόκκινο μαγειδάκι. Ναι, παράλογο η Ριάννα είναι αποκαλυπτική. Έλα, βάζει όλο στο Twitter, όλο φωτογραφίες. Σας πείραξε εσάς εδώ τώρα. Αλλά είδαμε το δικό της όμως. Βλέπεις πως θα το... Με ένα φόρεμα μέχρι τον αστράγαλο να μας έλεγες. Αυτό είναι το περίεργο. Το θέμα είναι ένα, παιδιά, ότι εκτός από αυτά τα μοντέλα που φοράνε μαγιό, πολλά μαγιό φοράνε και τα κουνελάκια. Τα κουνελάκια, όχι όμως τα αυτά. Ποια? Τα κουνελάκια τα άλλα. Τα στιφάδο. Του Hugh Hefner. Oh. Ούτε τα στιφάδο με την κανέλα τους. Παιδιά, μην λέτε τέτοια για τα κουνελάκια, γιατί εμένα το παιδί μου είναι κουνέλ. Μετά τις χίλιες σταμάτησε να μετράει ο Hugh Hefner. Όλοι και όλες έχουν ένα αριθμό για τον οποίο θα κληθούν να λογοδοτήσουν όταν έρθουν να παντρευτούν και όταν έρθει η ώρα του γάμου. Έτσι. Τώρα όμως παντρεύτηκε ο Hugh. Η γυναίκα του ήταν προετοιμασμένη για τις αμέτρες ρομαντικές ιστορίες του ιδρυτή του Playboy. Πώς θα μπορούσα να ξέρω τον ακριβή αριθμό? Πάντως είμαι σίγουρος ότι είναι περισσότερες, είπε, από χίλιες. Με χίλιες και έχει πάει ο Χιού. Θα χειροκροτήσω ο Χιού. Ο Χιού με χίλιες. Για αυτό το επίτευγμα. Μπράβο, Χιού, τι να πω. Είσαι πρότυπος. Και για μας. Και σε αγαπάμε και σε λατρεύουμε. Τι λες, μωρέ, το ραμολιμέντο. Έλα, μωρέ. Ραμολιμέντο. Ο Χιού είναι πρότυπο. Γι' αυτό θα κάτσει στην Ελλάδα. Δεν ευριάζουν τέτοια άντρες. Έχει μεγαλώσει ο Χιού γενιές και γενιές. Αρκουδάκι του το θέμα είναι άλλο όμως. Φεύγω λίγο από εκεί. Γιατί τη Δευτέρα τελειώσαν τα αστεία. Ήταν δύο Δευτέρες. Μία με το Χαρταετό, μία με την 25η. Τώρα πια τα πρακτορία είναι ανοιχτά. Και έχουμε και live στοίχημα. Ναι. Live στοίχημα τώρα στα πρακτορία και έχουμε τον αγώνα της Δευτέρας που είναι Πανιόνιος με Αστέρα Τρίπολης. Μπαίνω εδώ στο www.pap.gr να ενημερωθώ και να δω τι γίνεται. Λοιπόν, εκτός από τον Πανιόνιο και Αστέρα Τρίπολης, τη Δευτέρα έχω και αγγλικό κύπελο, έχω Chelsea Manchester United και την Κυριακή έχω και το ελληνικό ντέρμπι Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Το οποίο και το Ολυμπιακός ΠΑΟΚ και το Chelsea Manchester United μπορεί να παίξει πρώτο σκόρερ, λεπτό πρώτο γκολ και σύνολο κόρνερ. Και φυσικά για τον αγώνα που είπα πριν, Πανιώνες Αστέρα Τρίπολης, τι κάνω που πηγαίνω live. Παιδιά, πάμε πρακτορείο να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε και να κάνουμε και τα κονέ μας. Γιατί μες στο πρακτορείο γίνονται πάντα κονέ. Έτσι. Και να μιλήσω καλά, ρε παιδιά. Και το θέμα είναι το συζητάς και στο πρακτορείο. Πας και μπορεί να έχεις εσύ να έχεις στο μυαλό σου πάνω να παίξω τέσσερους αγώνες και να βρεις κάποιον και να σου πει, άκου να σου πω, έχω βρει αυτόν τον αγώνα, είναι καλός. Παίχτονα. Είναι σίγουρος. Έτσι. Καταλαβες. Αυτό είναι επικοινωνία. Σωστά μιλάς. Και τώρα, τι για να φύγουμε πάρα πολύ ωραία, πάμε να ακούσουμε το καινούργιο βιντεοκλίπ από το El Camino των Black Keys. Έλα, ρε. Το άλμπουμ που βγήκε, κέρδισε το Grammy του καλύτερου rock album. Πάμε να ακούσουμε το Little Black Submarines. Έτσι, ένα κομματάρα. Πολύ κομματάρα. Ωραίο τραγούδι. Put me back on the line. Told my girl I'd be back, operator, please. This is wrecking my mind. We'll be right back.
Mr. Blog, Mrs. Sick και Nick Taylor. Επιστρέψαμε εδώ για το επόμενο μέρος της εκπομπής. Εκπομπής που είναι προσφορά της ΟΠΑΠ και του Πάμε Στοίχημα. Λοιπόν, έγινε ένα θέμα τώρα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία σειρά, δεν ξέρω αν τη βλέπετε, που λέγεται Breaking Bad. Όχι. Όχι, είναι μια πάρα πολύ ωραία αμερικάνικη σειρά. Όπου τι πάθανε τώρα τελευταία στιγμή οι άνθρωποι. Πήγαιναν να γυρίσουν το τέλος, είχαν εδώ στον πρωταγωνιστή, στον Brian Cranston, το σενάριο. Χάθηκε το σενάριο. Το άφησε αυτό στα μάξι του, πετάχτηκε να πάει στα McDonald's να φάει κάτι και τελικά τι έγινε. Τι το κλέψανε, μπήκανε στα μάξι, ανοίξανε την πόρτα, πήρανε το σενάριο, του πήρανε πράγματα, του πήρανε αυτά. Και τώρα βέβαια το θέμα είναι ότι οι παραγωγοί φοβούνται ότι άμα αυτός ο άνθρωπος διαρρεύσει το τέλος της σειράς στο κοινό, το βγάλει στο ίντερνετ, ας πούμε, θα πρέπει να ξαναγράψει το σενάριο για να τελειώσει. Mm. Οπότε προσεύχονται τώρα πρώτον να το βρούνε. Καλά, λένε σιγά μην το βρούνε. Σιγά μην και, δεύτερον να μην το διαρρεύσει το ίντερνετ και να αναγκαστούν να το ξαναγράψουν. Θα φτιάξει application στο οποίο θα πληρώνει για να δει το τέλος της σειράς και θα βγάλει πάρα πολλά χρήματα. Ή μπορεί να πάρει τηλέφωνο να του ζητήσει λίτρα. Λίτρα. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι σημαντικό. Ναι. Διότι σε αυτή την εκπομπή ενημερώνουμε κιόλας. Θέλω να σας πω, παιδιά, για τη γυναίκα της χρονιάς. Έτσι, όπου βγήκε μια Ελληνίδα. Βραβεύτηκε μια Ελληνίδα της NASA. Ενός λεπτού εκεί, ξέρεις. Λοιπόν, ο λόγος είναι για την ειδικό στις νανοεπιστήμες και στην αναγεννητική ιατρική, την Έλληνα Αντωνιάδου, η οποία εργάζεται ως ερευνήτρια στην NASA, παιδιά. Μπράβο, και μπράβο. Και χειροκρότημα, παιδιά. Μπράβο. Και θέλω να σας πω, εκτός από αυτό, εκτός από τη γυναίκα της χρονιάς και για τους αγώνες, παιδιά, της χρονιάς, μιλάμε για τη Euroliga. Έχεις πει στο www.pap.gr. Εννοείται, βεβαίως, για να είμαι πάντα ενημερωμένη. Και θέλω να σας πω ότι την Πέμπτη έχουμε Παναθηναϊκό εναντίον ΤΣΣΚΑ Μόσχας και Ολυμπιακό εναντίον της Κίμκι από τη Ρωσία με αγάπη. Είσαι πάρα πολύ ωραία μπλιέτ. Και εγώ έχω να σας πω μπλιέτ, μια τελευταία είδηση. Ο Σάκης Ρουβάς χορεύει στο σκοτάδι, ξέρω να τριχιάσετε με αυτό το όνομα, αλλά όντως χορεύει στο σκοτάδι. Ηρέμησε εσύ, γιατί λέγε το Σάκη. Κινείται ανάμεσα στον πραγματικό και τον φανταστικό κόσμο μέσα από τη φωτογράφηση που έκανε για το editorial μόδα στο ολοκαίριο τεύχος του περιοδικού Όζων. Ο αγαπημένος τραγουδιστής πόζαρε στο φακό του Κώστα Αυγούλη σε μια φωτογράφηση εμπνευσμένη από το τραγούδι του Bruce Springsteen, Dancing in the Dark. Ο Σάκης Ρουβάς παρουσιάζεται με ένα διαφορετικό τρόπο και ενσαρκώνει μοναδικά ένα ρόλο σε μια ιστορία της οποίας η κυρίαρχη αισθητική απομακρύνεται από τα διαδεδομένα γλώσσι, αυτό γλώσσι πρότυπα και όλα αυτά συμβάλλουν στο να γίνει μια φανταστική, εκπληκτική φωτογράφηση, φίλε μου, αν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Αυτά είχαμε να πούμε, σε χαιρετώ τώρα γιατί θα γυρίσω να σε χαιρετήσω με δύο φιλιά. Και είναι το τέλος και αυτής της εκπομπής, παιδιά. Διαβασμένη, θέλω να σας πω. Διαβασμένη. Πώς θα τη μιλάω, την Ελληνική. Σε παρακαλώ, αγάπη. Λοιπόν, παιδιά, τελειώσαμε αυτό. Ήτανε, πέρασα πολύ ωραία. Δεν θέλω να σας ξαναδώ. Περίτω να σας το πω αυτό. Όχι, καλή πλάκα σας κάνω. Θα μας ξαναδείς στο πρακτορείο. Δεν είναι τίποτα μαντό αυτό, άμα θες να μας ξαναδείς. Δύο βήματα θα πάμε. Απέναντι είναι ο κυριούλης. Πότε θα γλιτώσω από εσάς. Δεν θα γλιτώσεις, θα σας ακολουθήσουμε και στο πρακτορείο. Θα πάμε να παίξουμε, να διασκεδάσουμε τις παιχνιδάρες που είπαμε στον κόσμο. Πόσα ωραία ντέρμπι έχει αυτή η αγωνιστική. Μόνο από την ΟΠΑΠ και το Πάμε Στοίχημα. Και μήπως ήρθε η ώρα να φεύγεις και εγώ και τα παιδιά. Να φεύγουμε τώρα. Άντε, γεια σου.